γιατί από πριν έγινε, τώρα δεν έγινε τα πράγματα. Χθες προχθές έρθει κάτι στο νομιά, αυτοί οι μάγκες έχει μαζί όπλα, πιστόλι, όλα πάντα έχει. Προχθές εγώ εξήγησα εδώ μέσα στο νομιά, λέει, μια ομάδα είναι 20-25 άτομα είναι. Εδώ μέχρι πριν μείνω μοναστεράκι έκανε μαλακιά, σκότωσε κάτι δύο άτομα. Τι έγινε σήμερα? Ένα λεπτό, άκουσε τι έγινε. Και πριν μέρες, 4-5 μήνες πριν εδώ στο μαγαζί ένα άτομα το σκότωσε, μετά άλλο το σκότωσε. Κανένα δεν το πήρνε χαμπάρι, γιατί ήταν ξένος. Άμα ήταν κάπου, άμα ήταν Έλληνες, το έχω πιάσει. Ούτε μέχρι τώρα κανένα δεν το Πακιστάνο το πιάσανε. Εχθές ήρθε στο βράδυ. Στο βράδυ έδωσα με το όλα μαγαζιά warning. Λέει, άμα εδώ αύριο κάποιος δεν μου δίνεις κάτι λεπτά, ούτε κανένας δεν το απεινώ. Σήμερα πήρνε μέσα ένα δύο Αφγανούς. Ποιος πέθανε, τι ήταν αυτός που πέθανε? Ένα Αφγανός είναι. Σιγάρα. Ένας Αφγανός ήταν, ναι. Παιδί. Και ποιος τον σκότωσε? 30 άτομα έρθανε με πιστόλια και μαχαίρια και άρχισαν να χτυπάνε όλους και... Αυτά τα άτομα με τα πιστόλια και τα μαχαίρια, τι ήταν? Πακιστανός ήταν. Πακιστανοί. Και γιατί ποιο... Ναι, ομάδα μάγκες είναι, μάγκες. Που ζητούσαν χρήματα για προσφυγικά. Ναι, απειλούσανε. Ζητούσε πριν. Άμα δεν μου δώσεις χρήματα θα σε σκοτώσουμε. Άμα θέλεις να πουλήσεις τσιγάρα εδώ πέρα θα με πληρώσεις εμένα. Το παιδί δεν είχε να πληρώσει λεφτά και τον σκότωσε. Αλλά αυτό επειδή που σκότωσε, αυτό η πορεία ήταν μαζί μου εμένα. Με δικαστήριο 11 ευρώ, εγώ έχω δικαστήριο από το δίπλωμα. Ήταν μαζί μου. Πόσα λεφτά ζητούσαν, ξέρεις? Αυτή συνέχεια, αυτή είναι στο μαγαζιά, πήγαινε πάτη. Τη βδομάδα. Τη βδομάδα για να έχουν πάγκο με τσιγάρα. Προστασία, ναι, λέγεται, ναι, αυτό. Ναι, και είπε ψέματα, εσύ Ρουπιάνος του αστυνομιά είναι έτσι, έτσι και έτσι πράγματα. Όχι, μόνο για αυτό πράγμα. Η αστυνομία δεν ασχολείται. Υπάρχουν άτομα που τα χτύπησαν σήμερα εδώ? Ναι, και τώρα είναι αυτό. 10 άτομα είναι τραυματίες. Πού είναι αυτά τα άτομα? Μπορεί είναι όλα αυτά. Έχουν μέσα το εγκλισμό, είναι μέσα. 10 άτομα χτύπησαν. Και έβγαλαν όπλο. Και έβγαλαν.